ζουμερό χοιρινό που λιώνει στο πυρούνι, σβησμένο με κονιάκ και δεμένο με μελωμένη σάλτσα, αρωματισμένη με κανέλα, μπαχάρι και φρέσκο ξύσμα πορτοκαλιού. Σερβίρεται πάνω σε βελούδινο πουρέ πατάτας και σελινόριζας, κρεμώδη και ισορροπημένο για ένα πραγματικά γιορτινό πιάτο θαλπορής. Ένα φαγητό που γεμίζει το σπίτι άρωμα και το τραπέζι γιορτή. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, το Κοτέτσι και τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα θα φτιάξουμε αυτό που σας είχα υποσχεθεί, χοιρινό με δαμάσκηνα στο φούρνο και θα το συνοδέψουμε με πουρέ πατάτας με σελινόριζα. Τι το καλύτερο για το γιορτινό τραπέζι, είτε των Χριστουγέννων είτε της Πρωτοχρονιάς. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 1,5 κιλό χοιρινό σπάλα, κομμένο σε μεγάλα κομμάτια, 200 γραμμάρια αποξεραμένα δαμάσκηνα χωρίς τον πυρήνα, 120 με 130 ml κονιάκ, 2 κουταλές της σούπας πελτές ντομάτας, 1 κουταλιά της σούπας μέλι, ξύσμα από ένα ακέρωτο πορτοκάλι, 1 μεγάλο ξερό κρεμμύδι, 2 σκελίδες σκόρδο, 1 ξυλάκι κανέλας, 5 μπαχάρια και 1 φύλλο δάφνης, 1 κουταλάκι του γλυκού γλυκιά πάπρικα, μαύρο πιπέρι, αλατάκι και το ελαιόλαδο. Αυτά είναι τα υλικά μας. Βάζουμε να ζεσταθεί μια ευρύχωρη κατσαρόλα. Βάζω μέσα ελαιόλαδο, περίπου 80 ml. Δεν χρειάζεται πολύ, διότι χοιρινό, ως γνωστό, θα βγάλει το δικό του λίπος. Και αφήνουμε λιγάκι να ζεσταθεί η κατσαρόλα μας. Ετοιμάζουμε και το κρεμμύδι, το οποίο θα το κόψουμε μέσω φέγγαρο. Έχει ζεσταθεί το λάδι. Βάζω τα κομμάτια κρέατος. Καλό είναι το κρέας όταν το φορακίζουμε να είναι σε μία στρώση στοπισμένα και σε δυνατή φωτιά. Αφαιρώ τα κομμάτια που έχω θωρακίσει. Μου έχουν μείνει μερικά κομμάτια, αλλά βλέπετε ότι δεν τα προσθέτω, γιατί αν τα προσθέσω τώρα ομά κομμάτια θα μου ρίξουν την θερμοκρασία που έχει αυτή τη στιγμή το λάδι. Οπότε σταδιακά τα θωρακίζω. Βγάζω λοιπόν, βλέπετε ότι το έχω θωρακίσει από όλες τις μεριές και συνεχίζω με αυτά που θέλουν ακόμα. Αφού έχω ολοκληρώσει με το κρέας, στο ίδιο σκεύος έτσι όπως είναι, προσθέτω τα κρεμμύδια. Τα σοτάρω ελαφρώς. Έβαλα άσπρο κρεμμύδι, γιατί μου αρέσει πιο πολύ το άσπρο κρεμμύδι σε αυτά τα φαγητά. Αφού το σοτάρισα ελαφρά, βλέπετε ότι έχει γυαλίσει. Σε αυτό το σημείο προσθέτω το πελτέ ντομάτας, 2 κουτάλια της σούπας και το ανακατεύω με το κρεμμύδι. Επίσης προσθέτω δαφνόφυλλο, 1 ξυλάκι κανέλα και 5 μπαχάρια για να ανοίξουν τα αρώματα. Δεν μπορώ να σας περιγράψω το άρωμα, μακάρι να μπορούσα να σας περιγράψω από την οθόνη, αλλά όποιος μαγειρεύει ξέρει τώρα τι γίνεται, τι αλχημίες είναι αυτές. Αφού τα σοτάραμε όλα μαζί, σβήνω με 120 ml κονιάκ, αφήνω να εξατμιστεί το αλκοόλ, βάζω μέσα ξύσμα από ένα ακέρωτο πορτοκάλι, πολτοποιώ 2 σκελίδες σκόρδο. Ο φούρνος μου είναι προθερμασμένος στους 170 βαθμούς. Έχω ζεστάνι και νερό και σε αυτό το σημείο βάζω
όλο το κρέας μέσα. Μαζί με αυτά βάζω μαύρο πιπέρι, πάπρικα γλυκιά και αλάτι. Επίσης ρίχνω το μέλι, ένα κουτάλι της σούπας. Τοποθετώ το κρέας καλά. Ρίχνω ζεστό νερό να μισοσκεπάσει το κρέας εκεί, δεν χρειάζεται παραπάνω. Τώρα ανακατεύω όλα καλά για να διαλυθεί και το μέλι και να πάνε όλες οι γεύσεις πάνω σε κάθε κομματάκι του κρέατος. Δοκιμάζω το αλάτι. Είναι τέλειο. Σβήνω. Το κλείνω. Και το βάζω στο φούρνο για 1 ώρα και 20 λεπτά. Πέρασαν 1 ώρα και 20 λεπτά. Βγάζουμε. Έχει δέσει η σάλτσα, δείτε πόσο λαχταριστό είναι. Βλέπουμε, κοίτα πως περνάει το μαχαίρι, είναι έτοιμο το κρέας. Λοιπόν, αλλά πρέπει να βάλουμε και τα δαμάσκηνα. Ήρθε η ώρα λοιπόν να τα βάλουμε. Ανακατεύω, να πάνε παντού. Γυρνάμε αν θέλουμε και το κρέας, να πάει αυτό που ήταν πάνω από κάτω. Να μοιράσουμε τα δαμάσκηνα για να είναι ομοιόμορφα τοποθετημένα. Καλά, δεν σας συζητώ. Και μπαίνει ξανά στο φούρνο για 20-25 λεπτά. Βάζω 25 λεπτά. Πέρασε η ώρα μας, κλείνουμε το φούρνο και βγάζουμε το φαγητό μας. Και ελάτε να το θαυμάσουμε από κοντά. Δείτε τι έχουμε φτιάξει. Όχι αριστούργημα, ποίημα. Είπαμε, είμαστε και λογοτέχνες, ποιητές. Δείτε τι έχουμε φτιάξει. Και ελάτε να πούμε τα υλικά για το πουρέ πατάτας με σελινόριζα. Θα χρειαστούμε γύρω στα 800 γραμμάρια πατάτες και 400 γραμμάρια σελινόριζα. Για αυτές τις αναλογίες θα έχουμε 120 ml ζεστό γάλα ή κρέμα γάλακτος, 80 γραμμάρια βούτυρο αγελάδος, αλάτι, λευκό πιπέρι και μοσχοκάριδο προαιρετικά. Αυτά είναι υλικά για το πουρέ μας. Τις πατάτες και τη σελινόριζα πρέπει να τις κόψουμε ίδια κομμάτια για να τα βράσουμε. Κόβω πατάτα στα 2 και μετά στα 4, περίπου τέτοια κομμάτια. Και το ίδιο θα κάνω και με τη σελινόριζα. Και συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο. Μέσα στην κατσαρόλα μεταφέρω τις πατάτες και τη σελινόριζα. Ρίχνω από πάνω νερό. Το μισοσκεπάζω για να βγαίνει ο ατμός και από τη στιγμή που θα κοχλάσει θα βράζω 20 με 25 λεπτά. Το νερό που έχω βάλει είναι κρύο. Πέρασαν ακριβώς 25 λεπτά από την ώρα που έχουν πάρει την πρώτη βράση, οι πατάτες και η σελινόριζα. Το δοκιμάζουμε, βλέπετε ότι μπαίνει το μαχαίρι χωρίς δυσκολίες σε όλα τα κομμάτια. Και αυτό που πρέπει να κάνουμε τώρα, να
τα σουρώσουμε και να αφήσουμε 2-3 λεπτά να στραγγίξει καλά. Έχω αφήσει να στραγγίξουν. Αν δεν θα αφήσετε λίγο να στραγγίξουν 2-3 λεπτά, επειδή η σελινόριζα έχει υγρά, μπορεί να βγει νερουλός ο πουρές και εμείς δεν το θέλουμε. Λοιπόν, οπότε αυτό που μου έχει μείνει, αρχίζω και το πολτοποιώ με το εργαλείο που έχω. Εσείς αν δεν το έχετε, απλά κάνετε με ένα εργαλείο που είναι για τις πατάτες. Λοιπόν, και συνεχίζουμε αυτόν τον τρόπο, δεν θα σας δείξω όλη τη διαδικασία, διότι πουρέ όλοι ξέρουμε να φτιάχνουμε. Πρέπει να έχετε ζεστάνει το γάλα και συνεχίζουμε ρίχνοντας μέσα 120-130 ml γάλα ζεστό, 80 γραμμάρια βούτυρο και αλάτι, λευκό πιπέρι και μοσχοκάριδο αν το θέλετε. Αν δεν το θέλετε δεν το βάζετε. Και ανακατεύω. Το δουλεύω καλά. Δοκιμάζουμε και αν χρειάζεται προσθέτουμε και άλλο αλάτι. Δείτε τη βελούδινη υφή, ένα απίστευτο ωραίο άρωμα βουτύρου, μοσχοκάριδο και της σελινόριζας. Και είναι έτοιμος ο πουρές μας. Και ελάτε τώρα να σερβίρουμε τον πουρέ μας. Με αυτόν τον τρόπο που θα σας δείξω μπορείτε να το σερβίρετε πάνω στο τραπέζι. Βγάζουμε όλο τον πουρέ μέσα στη πιατέλα μας. Είτε οβάλ θα βάλετε είτε στρογγυλή. Μπορείτε να το σερβίρετε με αυτόν τον τρόπο που θα σας δείξω. Και ελάτε τώρα να φτιάξουμε τον πουρέ μας, να το ανοίξουμε στη πιατέλα με αυτόν τον τρόπο, να τα πάμε στις άκρες, όχι εντελώς, αλλά να πάρουν το σχήμα της πιατέλας. Αφού το έχουμε απλώσει με αυτόν τον τρόπο, το ισιώνουμε να έχουμε παντού το ίδιο πάχος και από τη μέση αρχίζω και τα μαζεύω προς τις άκρες. Ανοίγω δηλαδή, φτιάχνω τη θέση που είναι για το κρέας μας. Πάρα πολύ εύκολο αυτό, αλλά είναι πολύ εντυπωσιακό στο τραπέζι. Και για να το φτιάξουμε λιγάκι πιο ομοιόμορφα, θα βρέξουμε λιγάκι το κουτάλι για να μην κολλάει ο πουρές. Το έχω βρέξει, αλλά δεν το έχω σκουπίσει, βέβαια δεν τρέχει το νερό. Ανοίγουμε ακόμα πιο πολύ. Ανοίγουμε ακόμα πιο πολύ, διότι τα κομμάτια του κρέατος μας είναι μεγάλα. Εννοείται ότι δεν θα χωρέσει όλο το φαγητό μέσα σε μία πιατέλα. Θα βάλετε σε 2 πιατέλες. Με το ίδιο τρόπο. Και πάμε να κάνουμε τα κύματα. Παίρνουμε και κάνουμε αυτό. Μαζεύουμε τις άκρες, όμορφα, να αφήσουμε την μπορντούρα να φαίνεται, να μην ξεχυλίζει. Ωραία, μαζεύουμε λιγάκι εδώ. Και δεν τελειώσαμε ακόμα. Εδώ έχω μερικά κλωναράκια θυμάρι,
τα οποία θα τα βάλω εδώ, με αυτό το τρόπο, να δώσουμε χρώμα. Αν δεν κάθεται, το κολλάμε λίγο στο πουρέ, εννοείται ότι το έχουμε πλύνει και το θυμάρι μόνο δίνει η γεύση. Και το ολοκληρώσαμε. Το ολοκληρώσαμε τον πουρέ. Περιμένουμε τώρα να μπει και το κρέας μας. Και ελάτε να δώσουμε χώρο στο κρέας μας. Δείτε σας παρακαλώ, δεν είναι ποίημα και πάμε να το σερβίρουμε. Πρώτα θα σερβίρουμε εδώ στο πιάτο. Να βάλουμε και τα δαμάσκηνα να φαίνονται. Είναι ολόκληρα, βλέπετε δεν έχουν λιώσει, ενώ η σάλτσα βλέπετε πως έχει γίνει, είναι τέλεια, έχει δέσει. Αριστούργημα, ποίημα. Θα σας θαυμάζουν όλοι, θα λένε τι χέρια έχετε κυρίες μου, τι χέρια έχετε. Λοιπόν, επίσης, για να το ολοκληρώσουμε, θα ρίξουμε λίγο θυμάρι από πάνω. Και ελάτε να βάλουμε και λίγη σάλτσα. Εντάξει. Υπερπαραγωγή. Χοιρινό πουλιόνι, σβησμένο με κονιάκ, γλυκά μαλακά δαμάσκηνα, γεύση πορτοκαλιού και βελούδινος πουρές από πατάτα και σελινόριζα. Απόλυτο χριστουγεννιάτικο και πρωτοχρονιάτικο πιάτο. Και ελάτε να βάλω λίγο πουρέ. Και ένα κομμάτι κρέας. Ένα δαμάσκηνο και τη σαλτσούλα. Δείτε το κρέας. Δεν χρειάζεται καν να το κόψω. Βλέπετε τα κομμάτια με πυρούνι φεύγουν. Άρωμα απίστευτο. Δείτε. Δείτε το κρέας. Τα λόγια είναι περιττά. Και δοκιμάζω. Παίρνω ένα κομματάκι χοιρινού, το βουτάω μέσα σε πουρέ. Όλα τα λεφτά. Όλα τα λεφτά. Μα φυσικά, κόλλα πέντε αλβίνα. Μπράβο σου. Έβγεσαι. Και οι φίλες μου θα το φτιάξουν και θα μου γράψουν ότι ήταν το αριστουργηματικό αριστούργημα, αριστουργηματάρα του καναλιού
Melody of Taste. Τι να πω. Και αν φτάσατε μέχρι εδώ, εσείς που είστε πρώτη φορά στο κανάλι, like, αν σας άρεσε φυσικά, εγγραφή, αν σας άρεσε φυσικά, καμπανάκι, σ' άρεσε, δεν σ' άρεσε, θα το πατήσετε για όλες τις ειδοποιήσεις και πάμε να πούμε δύο κουβέντες πάνω στο φαγητό αυτό, που τι να πεις. Λοιπόν, και ελάτε να τα πούμε. Βλέπετε έτσι, κερατάκια. Η Ρουδολφίνα, η Ελεφαντίνα. Η Ελεφαντίνα. Ο τέτοιος, Ελαφίνα. Ελεφαντίνα, Ελαφίνα. Η γλώτα λανθάουσα και ούτω καθεξής. Τέλος πάντων, οι ελέφαντες αγαπάνε πολύ τα παιδιά τους, το ξέρετε. Δεν με χαλάει καθόλου να με λένε Ελεφαντίνα. Και πρώτα για να μην ξεχάσω, γιατί μπορεί να το ξεχάσω, είμαι και, αν και ως ελέφαντας πρέπει να έχω καλή μνήμη. Λοιπόν, εγώ βλέπετε ότι το έφτιαξα σε πλατιά καθαρόλα, αυτή που έχω την ξέρετε, η οποία όπως μπορεί να κάνεις όλες τις διαδικασίες μέσα στην ίδια κατσαρόλα και να τη βάλεις και στο φούρνο μαζί με το καπάκι. Λοιπόν, αν έχετε τέτοια κατσαρόλα, η οποία είναι το καπάκι περίμαχο, έτσι, και η κατσαρόλα είναι από μαντέμι, μπαίνει στο φούρνο χωρίς φόβο, το ξέρετε, αν το έχετε, ξέρετε και τις λειτουργίες τους. Αν όμως δεν έχετε, κάνετε την ίδια διαδικασία σε ένα τηγάνι και βάζετε το κρέας κατευθείαν μέσα στο περίμαχο σκεύος που θα ψήσετε. Λοιπόν, αυτό είναι εντάξει, η γνωστή διαδικασία. Ξέρετε λοιπόν ότι είδατε ότι το έχω βάλει σε ένα πιάτο ξεχωριστά για να περάσω, να θωρακίσω όλα τα κομμάτια του κρέατος και μετά έβαλα μέσα. Αν όμως είστε στο τηγάνι, θα το κάνετε στο τηγάνι, αμέσως τα κομμάτια του κρέατος βάζετε στο περίμαχο σκεύος που θα μπει στο φούρνο. Λοιπόν, αυτό το φαγητό γίνεται και στο φούρνο, γίνεται πιο γιορταστικό, αλλά γίνεται και στην κατσαρόλα, στην πλατιά κατσαρόλα, τύπου ταβά. Αντί για να το σβήσετε με κονιάκ που το έκανα πιο γιορτινό, θα το σβήσετε με κόκκινο ξηρό κρασί. Θα σας τα γράψω στη συνταγή. Λοιπόν, επίσης, αν δεν θέλετε να βάλετε ξύσμα πορτοκαλιού, που το συνιστώ γιατί χαρίζει απίστευτο άρωμα και γεύση, μην το βάζετε, αλλά για να είναι πιο έτσι γκουρμέ, κάντε το. Δηλαδή, αν θα το φτιάξετε έτσι όπως έφτιαξα εγώ και παρακολουθήσετε βήμα-βήμα, δεν υπάρχει περίπτωση, όχι απλά θα σας θαυμάζουν, θα σας προσκυνάνε. Είδατε το κρέας ότι είναι ίνες, δηλαδή ούτε καν, βλέπετε τι γίνεται. Λίζα, έλα και εσύ. Τέλειο. Όταν λέμε τέλειο, έχει ποτίσει με όλο αυτό το άρωμα και τώρα τι να λέω, άμα δεν θα το φτιάξετε ή αν το έχετε φτιάξει ήδη, που πιστεύω ότι το έχετε κάνει, λοιπόν, γνωρίζετε πάρα πολύ καλά τη γεύση. Το κρέας που πήρα είναι σπάλα, μονοκόμματο, ζήτησα να κόψει ο Χασάπης μεγάλα κομμάτια, του είπα για ποια χρήση το θέλω, μου έκοψε και πιστεύω ότι είναι το ιδανικό μέγεθος, 2 κομμάτια βάζετε μέσα στο πιάτο και λίγο πουρέ και είναι εντάξει. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε να κάνουμε, αργό ψήσιμο, είδατε ότι δεν έβαλε το φούρνο στους 200 για να τελειώσω γρήγορα, το έβαλα στους 170 προθερμασμένο για να μπει πλέον το φαγητό όπως ήταν πάνω στο μάτι, να μπει κατευθείαν μέσα, να μην αλλάξει καθόλου η θερμοκρασία. Έτσι, που σημαίνει ότι αμέσως θα αρχίσει το βράσιμο, το ψήσιμο μάλλον, και 1 ώρα και 20 λεπτά ήταν σκεπασμένο, μετά έβαλα τα δαμάσκηνα, επίσης το σκέπασα,
Δεν υπάρχει λόγος να το κάνουμε κρούστα από πάνω, γιατί αυτό το φαγητό είναι μελωμένο φαγητό, οπότε ποιος είναι ο λόγος να το κάνουμε να γίνει σαν σόλα, έτσι δεν είναι. Λοιπόν, οπότε σκεπασμένο και την πρώτη φορά, αν δεν έχετε τέτοια κατσαρόλα που είναι με καπάκι, θα ξεσκεπάσετε από αλουμινόχαρτο, θα βάλετε τα δαμάσκηνα, θα ξανασκεπάσετε και θα το βάλετε στο πλυντήριο, ήθελα να πω. Εντάξει, βάλτε και το στο πλυντήριο, έτσι για τη διαφορά. Λοιπόν, στο φούρνο. Και αυτό όσον αφορά το κρέας. Δεν έχει τίποτα να προσθέσω. Το νερό ήταν ζεστό που έβαλα και ήταν ίσα ίσα να καλύψει τη μισή κατσαρόλα, όχι τη μισή κατσαρόλα, εκεί που είναι στάθμη του κρέατος, να είναι στη μέση το νερό, δεν χρειάζεται πολύ, είναι γύρω στα 200-250 ml νερό ζεστό. Λοιπόν, τελείωσε με αυτό, για να έχουμε σαλτσούλα, όχι σάλτσα να κολυμπάει, σαλτσούλα. Με το κρέας τελείωσε, γιατί δεν έχω να προσθέσω τίποτα άλλο, πάμε να σας πω τώρα για το πουρέ. Ο πουρές, είδατε, πατάτες, αν σας αρέσει σελινόριζα, θα βάλετε για 800 γραμμάρια πατάτες 400 γραμμάρια σελινόριζα. Έτσι. Αν σας αρέσει η γεύση να είναι πιο ήπια, να θυμίζει λιγότερο μάλλον τη σελινόριζα, θα βάλετε για 800 γραμμάρια 300 γραμμάρια σελινόριζα. Και ούτω κάθε εξής. Για 600 θα βάλετε 200. Και αν δεν θέλετε καθόλου, μην το κάνετε. Απλά του προσθέτει έτσι μια γιορτινή γεύση και είναι ωραίο. Αν είστε από αυτούς που τους αρέσει να δοκιμάζουν τις γεύσεις, συνιστώ να το κάνετε και με σελινόριζα. Τώρα, τι έχω βάλει μέσα, λευκό πιπέρι, όχι μαύρο, θα το κάνει πολύ... Λευκό πιπέρι, τι έχω βάλει άλλο, ναι, μοσχοκάριδο προαιρετικά. Αν σας αρέσει τι βάζετε, αν δεν σας αρέσει δεν βάζετε, πολλές φορές το έχω πει, εγώ το αγαπώ και το βάζω εκεί που χρειάζεται. Λοιπόν, αλάτι δοκιμάζουμε, ξέρουμε, όλα αυτά να είναι της καλύτερης ποιότητας που υπάρχει. Δηλαδή δεν σας είπα να πάτε να ψωνίσετε τώρα στα μαγαζιά που είναι πανάκριβα, θα πάτε, υπάρχουν μαγαζιά που είναι τοπικά της περιοχής που πουλάνε τα ζαρζαβατικά, που πουλάνε μπαχαρικά, διάφορα αυτά και ακόμα πιο φθηνά θα το βρείτε αν είστε στην Αθήνα, θα πάτε στην Ευρυπίδου, υπάρχει ο Μπαχάρ, υπάρχει Φώτσης, υπάρχουν αυτά τα πράγματα πάμφτινα. Απλά η συμβουλή μου, μην παίρνετε μεγάλες ποσότητες γιατί φεύγει το άρωμα και δεν έχουν τις ίδιες ιδιότητες, τα ίδια αρώματα που όταν μόλις τα παίρνουμε. Γάλα, όποιο θέλετε, ακόμα και φυτικό γάλα μπορείτε να βάλετε. Βούτυρο, παρακαλώ, ναι. Αγελαδίσιο, κανένα βιτάμ, τίποτα από αυτά. Αγελαδινό ή ακόμα καλύτερο, αν έχετε κλαριφιέ, να βάλετε ένα κουτάλι της σούπας γερό μέσα, όσο είναι ζεστό, να λιώσει, να γίνει η βελούδινη υφή. Τελείωσα εγώ εδώ, δεν έχω να σας πω τίποτα άλλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ευχές που πήρα για την ονομαστική μου γιορτή. Να είστε όλοι καλά και το επόμενο βίντεο, αυτό το βίντεο θα το βλέπετε τώρα την Κυριακή. Σας εύχομαι καλή εβδομάδα, καλή γιορτινή εβδομάδα και το επόμενο βίντεο μετά από αυτό θα το βάλω την Τετάρτη, διότι την Τετάρτη 24 του μήνα, διότι 25η πέφτει Πέμπτη, 25η πέφτει Πέμπτη, λοιπόν και εννοείται ότι όλοι θα γιορτάσουμε και δεν θα έχουμε, ούτε εγώ θα έχω χρόνο να σας τα παρουσιάσω, ούτε εσείς θα έχετε χρόνο να το δείτε. Ενώ την Τετάρτη ίσως θα βοηθήσω, θα σας κρατήσω μυστικό το τι θα έχω την Τετάρτη, αλλά πιστεύω ότι θα σας αρέσει σε όλους. Λοιπόν, τελείωσα εδώ. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα. Ορίστε, η Λίζα η Μουρλίζα. Σας φιλώ πολύ, να μου είστε καλά. Μην ξεχνάτε τα like σας, μην ξεχνάτε τα σχόλια και αν δεν είστε εγγεγραμμένοι, παρακαλώ, αν θέλετε, κάντε και μια εγγραφή. Γεια σας, καλή εβδομάδα, φιλιά.